Ένα από τα παλιά εθήματα εδώ του τόπου μας είναι το λεγόμενο μνημόσυνο που λέμε, το οποίο είναι μια παράδοση πολλών αιώνων. Από ό,τι γνωρίζω, στην Ικαρία, επειδή οι πειρατές είχαν πια αυξηθεί προ 700-800 χρόνια και οι άνθρωποι λοιπόν κινδυνεύανε, τους κλέβανε, τους σκοτώνανε, τους παίρνανε αιχμαλό τους, βρήκαν έναν τρόπο φυγής να κρυφτούν σε μέρη που δεν φαινόταν από τη θάλασσα, και επειδή το νησί μας ήταν αλίμανο, ήταν αδύνατο να πάνε να αράξουν οι πειρατές και να ψάχνουν ας πούμε, να βρούνε αν υπάρχουν ανθρώπια. Και με αυτόν τον τρόπο λοιπόν επιβιώσανε πολλούς αιώνες.
Βεβαίως ύστερα όταν ήρθε η Οθωμανική Αυτοκρατορία που καταδίωξε τους πειρατές, είχε στόλο καλό και μειώθηκε ο κίνδυνος αυτός, αρχίσαν οι ανθρώποι από αυτά τα 3-4 μέρη που ήταν πάνω στην Ικαρία, στην περιοχή μας ήταν η Λαγκάδα. Κατορθώσαν λοιπόν ύστερα να χαμηλώσουν οι ανθρώποι, να πάνε και κοντά στις παραλίες και σε μέρη που φαινόταν από τη θάλασσα, δεν το φοβόταν αυτό το πράγμα. Να βρίσκουν ο καθένας μια περιοχή, δεν ήταν καμιανού, τα χτήματα αυτά, που είχε και λίγο νερό μέσα, να την περιφράξει να μην μπαίνουν ζώα μέσα και να φτιάξει μέσα το σπίτι του, το στάβλο του για τα ζώα, να έχει λίγα κυπευτικά, λίγο αμπέλι, λίγα δέντρα. Από το χωριό είχε και ένα μέρος που είχε το μελισσοτόπι, έτσι το λέει εκεί, που τοποθετούσε τα μελίσια του και ήταν όλα κοντά γύρω από το σπίτι του. Έλεγε μία θεία μου, όταν γυρίζει και πηγαίνει στο σπίτι, πάντα κάτι να κρατάς, διότι όταν πας με σταυρωμένα χέρια κλαίει το σπίτι. Λέω, μάτι, ό,τι είναι παιδί μου, ένα ξυλαράκι, 2 χορταράκια, κάτι πάντα να κρατάς. Συνέχισε η ζωή στην Ικαρία επειδή ήταν αυτή η αραιοκατοικία. Καταρχήν έπρεπε να βρει νερό για να φτιάξει ο άλλος το σπίτι του, έπρεπε να βρει νερό. Να πιει, να ποτίσει τα ζώα και να κάνει και λίγα κυπευτικά. Αλλιώς δεν πήγαινε να κάνει σπίτι. Δεν υπήρχε ο τρόπος μεταφοράς του νερού. Δεν υπήρχαν ούτε σωλήνες, ούτε λάστιχα, τίποτα. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν κατοικήθηκε η Ικαρία, όπου υπήρχε βέβαια χώμα, γιατί στην πραγματικότητα ακόμα το 80% είναι ακατοίκητο, γιατί δεν προσφέρεται για καλλιέργεια. Είναι πολύ βραχώδης το μέρος και δεν προσφέρεται.
Και σε αυτό το οφείλω και τη μελισσοκομεία που συνεχίζει, που δεν γίνανε καλλιέργειες για να γίνονται ψικασμοί και δεν πέφτουν φυτοφάρμακα. Και οι άνθρωποι λοιπόν έχουν πια καταλάβει πόσο βλάφτουνε. Επειδή τώρα τούτη δεν της είχα βάλει ένα πλαίσιο και ζει μόνη της. Λοιπόν, γύρω από την εκκλησία γινόταν έπειτα η αγορά. Τα επαγγέλματα, το ιφταριό που έφτιαχνε λοιπόν τις τσάπες, ο ράφτης που έγραφε το παντελόνι, ο κοτσαγκάρης που έφτιαχνε λοιπόν τα παπούτσια, ένα μικρό καφενείο. Έτσι δημιουργούταν λοιπόν η αγορά. Δεν ήταν το χωριό, ήταν η αγορά αυτή. Τεμαχιζόταν η γης από τη στιγμή που θέλανε άνθρωποι να φτιάξουν μαγαζάκια, τεμαχιζόταν ας πούμε. Τα χωριά εν συνεχεία γινόταν και με ένα άλλο το. Όταν υπήρχε νερό λοιπόν για να πάνε να φέρουνε, γινόταν περισσότερα σπίτια. Για να πάνε με τη στάμνα, είτε με το δερμάτι να πάρουν νερό, ας πούμε, το νερό 20, 50, 100 μέτρα, γινόταν πιο εύκολα χωριό. Εδώ είχε πεζουλάκια και κάθονταν ο κόσμος. Ο κόσμος ήταν φτωχός πάρα πολύ και όσοι είχαν βάζανε στο μνημόσυνο. Καθίζαν οι άνθρωποι όταν γινόταν το μνημόσυνο σε μικρά μαγαζάκια μέσα, έξω σε πεζούλες, πάντα συγκεντρωμένοι. Δεν ήταν ωραία. Ναι. Τα πεζουλάκια εδώ καθόταν όλο το κόσμο. Πεζούλες, εδώ γύρω-γύρω ήταν μέσα στο χωριό, κάθονταν όλος ο κόσμος. Και δυστυχώς επειδή το μέρος ήταν πολύ φτωχό σε γεννήματα και το μέρος πολύ δύσκολο να καλλιεργηθεί, αναγκαζόταν λοιπόν και φεύγανε κάποιους μήνες το χρόνο Η αεροκατοικία ωφελούσε στο ότι το αντρόγινο έπρεπε λοιπόν τους 6 μήνες να φύγει, ο άντρας να πάει να δουλέψει. Η γυναίκα που θα έμενε έπρεπε λοιπόν να είναι κοντά όλες οι δουλειές γύρω από το σπίτι για να μπορεί λοιπόν να κάνει τη συγκομιδή. Οι άντρες επί το πλήστο φεύγανε το μήνα Μάρτιο. Είχαν φυτέψει, είχαν σπείρει, είχαν φυτέψει τα γηπευτικά, είχαν φτιάξει τα αμπέλια και έπρεπε λοιπόν η γυναίκα που θα έμενε εδώ, εκείνος θα γύριζε από τον Οκτώβρη-Νοέμβρη.
από τις εργασίες που πήγε να κάνει, ή να πάει στα Κάρβουρα ή να γίνει ναυτικός. Πηγαίνανε στη Μικρά Ασία και σπέρνανε, κάναν και εκεί εργασίες πολλές. Να σκεφτείτε ότι υπήρχε συγκοινωνία με καΐκια από την Ικαρία 1 και 2 φορές τη βδομάδα. Και αυτό μπόρεσε ο Ικαριώτης να παραμείνει στην Ικαρία. Καλώς όρισες. Έχεις καθόλου ονοματόμελο? Βίκυλο έχεις? Δώσ' μου ένα. Από εκείνη στο γραφείο που γράφει άρθρα πάνω. Τι γράφει? Ένα άρθρα γραφεία πάνω. Σε Δενικεδένιο? Ναι. Ναι, αλλά ο μικρός μου είπε να απευθυνθώ στο θείο. Ναι, πέτω εκεί μες στα κοιμώτια. Είχε θέση η γυναίκα από αρχαιοτάτο χρόνο, είχε θέση μες στο σπίτι. Υπήρχε μπάντα, ας πούμε, ισοτιμία. Τώρα βέβαια ξεπέρασε, βγήκε από πάνω βέβαια, αλλά εντάξει. Τώρα είναι από πάνω. Ουφ, πολύ πιο ψηλά. Δεν ξέρεις που πέρασε ο βασιλιάς στα Φτηνικαριά, λέει, και σε αυτό που θα έκανε εκείνος κουμάντο έδινε ένα άλλο. Σε αυτό που έκανε η γυναίκα κουμάντο του είναι μια κότα. Πήγε ένας, ποιος κάνει κουμάντο, η γυναίκα, δώσ' του μια κότα. Πάει ένας, ποιος κάνει κουμάντο, εγώ. Μπράβο, λέει, δώσ' του ένα άλλο. Να ρωτήσω, λέει, τη γυναίκα τι χρώμα το θέλει. Δώσ' του κι αυτούν μια κότα για να φύγει. Γιατί με ψέματα πως κάνει εκείνος κουμάντο. Διότι μόλις του είπε να του δώσει άλλο, όλοι να ρωτήσω τη γυναίκα τι χρώμα θέλει να το άλλο. Η δώσει και αυτού μια κότα να παραφύγει. Ορίστε. Πώς είναι δεμένο, δεν φεύγει. Στηρίζεται και στους δυο ώμους, λοιπόν, και μπορείς να σηκώσεις και 50 και 60 και 70 οκάες. Η συμπεριφορά της Μέλισσας είναι ότι προστατεύει και αυτή το σπίτι της. Όταν πας να την ενοχλείς εκεί, θα αντιδράσει. Αν ξέρεις λοιπόν έναν τρόπο πολύ μαλακό και με λίγο καπνό, θα μπορείς να την κάνεις τη δουλειά. Αν δεν το ξέρεις, δεν μπορείς να σε διώξει η Μέλισσα. Είναι φυσικός νόμος όλα τα... Και ο άνθρωπος που στο σπίτι του λοιπόν το υποστηρίζει με κίνδυνο της ζωής του και τα ζώα λοιπόν και όλα και τις υποβελήσεις με τον ίδιο τρόπο. Και γι' αυτό πρέπει λοιπόν να μάθεις τον τρόπο που θα μπορείς να το πλησιάσεις και να το παρακολουθείς και να πάρεις την παραγωγή του και να το προστατεύεις κιόλας από τις καιρικές συνθήκες, από τα κρύα, από διάφορα πράγματα που θέλει προστασία.
Είναι 58 χρόνια που τα έχω τα βελίσια και το μόνο πράγμα που δεν το έχω ποτέ, δεν με έχει κουράσει, ενώ όλες οι άλλες δουλειές που κάνω, οπωσδήποτε κάποτε τις σε κουράζουν αγρακτάς, δεν τις θέλεις πια. Η μέλισσα είναι τόσο ωραία, ας πούμε, η δουλειά, γιατί όποτε πας στα μελίσια θα δεις και κάτι διαφορετικό. 100 φορές να πας, 100 διαφορετικά πράγματα θα δεις και όχι τα ίδια, ας πούμε. Δεν είναι... Και μπορεί αυτό να είναι που σε κρατάει σε μια αγωνία και σε μια έλξη, σε τραβάει, ας πούμε, να πας κοντά, να δεις τι γίνεται, τι έκανε, τι θα κάνει. Άλλα περιμένεις, άλλα πας και βρίσκεις. Ήτανε και η κτηνοτροφία στην Ικαρία είχε πάντα πάρα πολύ κρέας. Ανάλογα τον κόσμο που ήταν, λέει, οι άνθρωποι, του κρέας ήταν πολύ. Πάντα κατσίκι. Γιατί ήταν το μέρος με τους θάμνους και το κατσίκι ήταν η ζωή του, ας πούμε, τα κλαδιά. Γίνεται και ένα μνημόσυνο, είναι μια παράδοση και π.Χ. αυτή. Το Πάσχα βάζουν αυτοί που έχουν, ξέρω, κρέας και καθίσουν όλοι μαζί και τρώνε. Αλλά όχι μόνο οι ντόπιοι και οποιοσδήποτε τύχει. Η ουσία του και η αξία του και όλα συντρέχουν ώστε τη μέρα του Πάσχα να βρεθούν όλοι οι χωριανοί παρέα, να κάτσουν και να φάνε, να πιούν, να γλεντήσουν και να θυμηθούν και όλους τους παλιούς που έχουν περάσει από αυτόν τον τόπο. Ορισμένοι που έχουν ψάξει την ιστορία του λένε ότι ίσως χρονολογείται να μην μπορεί να είναι από την αρχή που ξεκίνησε η θρησκεία μας. Ο κόσμος ήταν φτωχός πάρα πολύ και όσοι είχαν βάζανε στο μνημόσυνο κρέας, ψωμάκι, το κρασάκι και κάναν όλοι εδώ μέσα στην πλατεία και τρώγανε και διασκεδάζανε. Το μνημόσυνο το κάνανε, είναι από πάρα πολλά χρόνια. Το κάνανε οι κτηνοτρόφοι που είχαν ζώα. Σφάζα ζώα, τα φέρναν τη μέρα του Πάσχα, τα βράζανε και τα κάθιζαν όλοι. Και αυτοί που δεν είχαν και αυτοί που είχαν. Και τα βάζανε μαζί και τρώγανε. Να μας πάλι με στην Βαρβάκη, ωραία, άμα το στάνιο να... Να μην τράβουν εδώ μέσα, μας πιάσει εφορία. Όχι, δώσα λίγο. Τι, από κάτι τέτοια ξεκινάει η εφορία. Το ξέρεις.
Έλα. Έλα. Υπάρχει ένα παλιό έθιμο εδώ στον τόπο μας, τα λεγόμενα χειροσφάγια. Τις γιορτές και Δεκέμβρη και το Γενάρη δηλαδή. Από τα παλιά χρόνια θρέφανε οι πατεράδες μας, οι παππούδες μας ένα γουρούνι στο σπίτι, το οποίο κάλυβε σε ανάγκες στο κρέας του σπιτιού τους ανοιξιάτικους μήνες μέχρι το καλοκαίρι που πιάνανε να υπάρχουν κατσίκια, τα ρήφια τα οποία υπήρχε φαΐ για να θραβούνε. Τα χειροσφάγια είναι ένα έθιμο πολύ παλιό και έχει να ακουστούν πολλά γλέντια και πολλές ιστορίες γι' αυτά. Ο λόγος ήταν ότι ήταν μεγάλα τα ζώα και για να τα σφάξουν έπρεπε να μαζευτούν 2, 3, 5 άνθρωποι. Λοιπόν, όταν το σφάζαν το ζώο, αυτοί που ήταν εκεί πρέπει να κάτι να φάνε. Βγάλαν το σηκώτη λοιπόν σε πρώτη δόση και το τηγανίζαν και αρχινούσαν το πρώτο κρασί. Τα πρώτα κρασιά να πίνουν. Συνάμα λοιπόν, καθώς πλήθαινε η παρέα, έμαθαινε και ο άλλος γείτονας και πιο πέρα, όσοι βρισκόνταν και 10 και 20, 30 άτομα όλες φορές, 50 θα βρισκόνταν σε ένα σπίτι μέσα. Ευτυχώς είμαι ευχαριστημένος για αυτό που ακόμα οι άνθρωποι δεν έχουν αλλάξει νοοτροπία. Δεν είναι, ας πούμε, οι άνθρωποι που κυνηγούν πολύ το χρήμα. Γιατί και αυτό πιστεύω ότι είναι μια νεοτροπία του Ικαριώτη, επειδή ποτέ στην Ικαρία δεν υπήρξαν τάξεις ανθρώπων. Υπήρξε δε η αλλαξιά που σχεδόν πιστεύω ότι ήταν και το μόνο μέρος, δεν υπήρχε εργάτης και αφεντικών. Μου έλεγε εμένα, ας πούμε, ο Γιάννης, Γιώργο, θέλω να έρθει στην Πέπτη που θα σκάψω το άμπελι και όταν χρειαστεί σε μένα θα έρθω εγώ στη δικιά σου δουλειά. Μπορεί να μην είχα εγώ αμπέλι, να είχα κήπο, μπορεί να μην είχα κήπο, να πάω να κόψω με ξύλα. Είτε η λεγόμενη αλλαξιά διατηρήθηκε πάρα πολλά χρόνια και ακόμα γίνονται σε πιο μικρή κλίμακα τώρα, όχι όπως ήταν τότε. Τότε δεν υπήρχαν λεφτά, έπρεπε λοιπόν ο κάθε ένας να κάνει τη δουλειά του, αλλά έπρεπε να κάνει, να πάει να δουλέψει ο ένας λοιπόν για να φτιάξει σήμερα και ο άλλος ύστερα από μια μέρα, από 5 μέρες, από ένα μήνα, από 2 μήνες, όταν θα το χρειαζόταν, θα συμπλήρωνε την ημέρα που δούλεψε λοιπόν κοντά του, θα πήγαινε ο άλλος να δουλέψει. Αυτό λοιπόν μας δίνει την εικόνα ότι δεν υπήρξαν τάξεις ανθρώπων. Και με αυτόν τον τρόπο οι άνθρωποι λοιπόν νιώθουν ισότιμοι. Και μέχρι σήμερα και αν ένας έχει παραπάνω λεφτά, είναι αδιανόητο να το δείξει ή να βάλει πιο καλά ρούχα από τον άλλον. Δεν τον υπολογίζουν. Επιστήμονες είναι και μόλις θα έρθουν εδώ λοιπόν, ζουν και αυτοί όπως ζούμε εμείς. Δεν βλέπεις να παρατηρείται, ας πούμε, διαφορά ζωής. Γιατί το βρήκε και αυτός παράδοση, το βρήκε αυτό το πράγμα. Ότι δεν μπορεί λοιπόν να έρθει και να θέλει να κάνει παρέα μόνο με επιστήμονες, θα κάνει παρέα με όλους τους ανθρώπους, με τους εργάτες, με τους γεωργούς, με τους κτηνοτρόφους, με τους μελισσοκόμους,
Με αυτούς θα κάνει παρέα και στο καφενείο και στη διασκέδαση που θα πάει, με αυτούς θα κάνει παρέα, ας πούμε. Και νιώθει ευχαριστημένος. Δεν νιώθει καταπιεσμένος με αυτό. Το αν κάνει στην Αθήνα παρέα με τον κύκλο του, εκείνος μόλις θα έρθει εδώ, μπαίνει λοιπόν μέσα στο πνεύμα του Ικαριώτη. Ξεχνάει τι κάνει στην Αθήνα, ας πούμε, και πώς πρέπει εκεί να συμπεριφερθεί και αμέσως, ας πούμε, γίνεται Καριώτης. Κάποιος αδερφός του γιατρού είχε φέρει λοιπόν, σπούδαζε για αυτός γιατρός στην Ιταλία και είχε φέρει 2 φίλους του, συμφοιτητές του. Ο γιατρός εκείνη την ώρα λοιπόν που ήταν εδώ η Καριώτης, ήταν κρατικός γιατρός, φτιάχνανε λίγο τσιμπέντο, κάνανε μια πίστα που θα γινόταν το πανηγύρι για να χορέψουνε και δούλευε και ο γιατρός εκεί στα τσιμέντα και λένε οι φίλοι του γιατρού, λέει, μα ο γιατρός δεν δουλεύει στα τσιμέντα, λέει, αφού αυτή την ώρα δεν έχει άρρωστο, γιατί δεν έχει δουλέψει. Και γυρίζει και λέει ο ένας στον άλλη, που είναι οι άνθρωποι, εμείς πρέπει να κάνουμε υποκλήση στον γιατρό, όχι να το βάλω να δουλεύει για τσιμέντα. Θέλω να καταλήξω ότι οι άνθρωποι, ας πούμε, και ξένοι μένουν κατάπληκτοι για τον τρόπο που σκέπτονται οι Καριώτες και για τον τρόπο που συμπεριφέρονται. Ενώ δεν έχουμε σπουδαία πράγματα να δείξουμε, ενώ όταν έρθουν οι άνθρωποι φεύγουν, ας πούμε, ευχαριστημένοι με τη συναναστροφή του κόσμου και λένε ότι είναι κάποιοι άλλοι άνθρωποι εδώ, δεν μοιάζουν, ας πούμε, με άλλα νησιά, με άλλες περιοχές, ξέρω εγώ. Εμείς εδώ στο χωριό μας το τηρούμε και το αγαπάνε αυτό το έθιμο, και όπως είναι και το έθιμο της πρωτοχρονιάς να γυρίζουν όλα τα σπίτια. Έτσι και τώρα βρισκόμαστε στη ευχάριστη θέση να βρισκόμαστε λοιπόν όλοι μαζί πάντα οι χωριανοί για να το τηρήσουν αυτό το έθιμο εδώ. Στο μνημόσυνο, άσχετο το ότι δεν ξέρει κανείς ούτε ποιος πρόσφερε ούτε πόσα πρόσφερε. Αυτό είναι, θα πάει ο κάθε άνθρωπος ανάλογα που έχει και θα αφήσει εκεί στο κτίριο που παραλαβαίνουν το κρέας, το ψωμί, το κρασί, ας πούμε.
Δηλαδή παραγγελίες σε σένα σου έχουν δώσει οι χωριάνοι έτσι. Έχουν δώσει, ναι, κρέας. Και ξέρεις, Εντάξει, όποιος σου είπε, ποιος σου έχει πει, όπως το ξέρουμε πάντα. Σε κανένα θα ξέρεις εσύ και μόνο το Προεδρείο του Συλλόγου, δεν θα ξέρει άλλος τι έχει βάλει κάθε οικογένεια. Όχι, δεν το λέμε ποτέ αυτό. Δεν θα είναι η διαφήμιση το μνημόσυνο να βάλει και να πιάσουν να διαφημίζουν, να λένε ότι αυτός θα βάλει. Δεν θα είναι τέτοια πράγματα. Ποτέ δεν το λέμε αυτό. Κρασιά. Θα φέρεις και εσύ λίγο κρασί. Θα φέρω, γιατί εντάξει, ορισμένοι που έχουν, θα φέρω κάτι παραπάνω. Θα φέρω. Κρασί και στο σπίτι δίπλα έχουν, δεν έχω πρόβλημα. Αν τις πρωί να βάλεις το καζάνι να πάνε. Ξύλα. Έλες ξύλα να φέρεις πουθενά. Ξύλα έχει ο φουρνάρης. Μα σφάξει πάλι, θα έρθει να με κυνηγάει τα ξύλα. Τον κάνεις καλά εσύ το φουρνάρι. Θα βάλουμε το βραστό. Ορισμένοι που έχουν δηλώσει να βάλουν, πώς θέλουν να βάλουν κατσικάκια. Ωραία, γι' αυτό κανονίσαμε να βρεθούμε αύριο. Ναι, τα κατσικάκια θα τα βάλουμε στο φούρνο. Εγώ θα πάω το πρωί για να πιάσω το καζάνι και θα σερβιριστεί όπως σερβίρεται κάθε χρόνο. Όχι κατά άτομων μερίδες και δεν περιμένουμε και κανένα. Όχι. Όσοι πιστοί προσέρθουν θα είναι τότε δεχτεί. Μετά, άμα βρουν στη σκάφια, μαγειρίσουν, θα φάνε. Είδε μη. Αλλιώς θα μένουν νηστικοί. Μετά ναι. Τι άλλο θέλουμε. Να φτιάξουν την αίθουσα. Ναι, να φτιάξουν την αίθουσα. Πότε φτιάξουν την αίθουσα? Αύριο το βράδυ. Και θα βάλεις και θα βάλουμε ένα χαρτί και θα λέμε ότι 2 η ώρα θα κάτσουμε να φάμε. 2-3 η ώρα βάρτε. 3. 2 με 3. Αν 2 να βάλουμε ή να μαζευτούμε σε 3. Ναι. Που νομίζουν ότι κοιμόμαστε τη μέρα και ανοίγουμε το βράδυ. Αυτό είναι λάθος και τη μέρα δουλεύουμε. Πολλοί μας λένε μήπως είσαι από το χωριό που ανοίγουν τη νύχτα, γιατί είναι κάποια πράγματα που τα έχουν παραξηγήσει. Δεν ήταν δυνατόν οι άνθρωποι αυτοί που ήταν τόσο αραιοκατοικία και αποτελείται αυτή η αγορά από πολλά χωριά, τα οποία είναι μισή ώρα και 1 ώρα πεζοπορία, βέβαια όχι με το αυτοκίνητο. Κάποτε που δεν υπήρχαν δρόμοι, δεν υπήρχαν αυτοκίνητα, έπρεπε να έρθουν με τα πόδια. Εάν αυτοί οι άνθρωποι θα ερχόνανε τη μέρα, καταλαβαίνετε ότι 1 ώρα να έρθει, 1 ώρα να επιστρέψει, να κάνει και λίγο χασομέριο, έχανε τη μέρα του. Άρα λοιπόν τον ανοίγουμε το βράδυ, προστατεύαμε λοιπόν αυτούς τους εργαζομένους. Να μπορούν λοιπόν να κάνουν τη δουλειά τους το βράδυ που δεν μπορούσαν να δουλέψουν στις δουλειές στα χωράφια, γιατί νύχτωνε, και το βράδυ θα ερχόνταν λοιπόν να ψωνίσουν από το μπακάλικο, να πάνε στον τζαγκάρι για τα παπούτσια τους, να πάνε στο ράφτη για το παντελόνι τους, να πάνε στον κουρέα και να κάνουν όλες τις δουλειές και να καφενεδίσουν και όλες, να πάνε και στο καφενείο. Ναι, μεν ανοίγουμε από συνήθεια, γιατί η δουλειά είναι πολύ λίγη το βράδυ. Πάλι κάποιοι άνθρωποι θα έρθουν να εξυπηρετηθούν, γιατί δεν έχουν αυτοκίνητο να έρθουν τη μέρα, γιατί δεν προφθάσαν να έρθουν τη μέρα και θα έρθουν το βράδυ. Να σχεδιάσουν να κάνουν και τη βόρτα του στο καφενείο ή να πάνε και
στην ταβέρνα λίγο. Άρα λοιπόν και σήμερα ακόμα, που είναι λίγη η εξυπηρέτηση που κάνουμε, έχει πάλι απήχηση. Θα δουλέψεις τη μέρα, θα ξεκουραστείς όταν λοιπόν τελειώσει της μέρας κίνηση που τελειώνει κατά τις 3 η ώρα και θα φύγουν οι άνθρωποι. Και τότε λοιπόν και εμείς μπορούμε να φάμε λοιπόν, να ξεκουραστούμε 1 ώρα, 2 ώρες και να ξανανοίξουμε πάλι το βράδυ κατά τις 8-9 η ώρα και να καθίσουμε και μέχρι 1-2 η ώρα. Πολλές φορές πάω κάθομαι στο καφενείο και έχει τώρα και μου φωνάζει, έλα να ψωνίσω κάποια πράγματα, σηκώνομαι και έρχομαι λοιπόν και ψωνίζει ο άνθρωπος. Δεν με κουράζει αυτό, διότι ήδη το έχω πια συνηθίσει, ας πούμε, το πράγμα. Η ιστορία του κρασιού εδώ του αμπελιού γενικά στην Ικαρία ξεκινάει από ό,τι γνωρίζομαι από πολύ παλιά χρόνια, από το Διόνυσον, από είμαστε παραγωγή. Δεν είμαστε εμπόροι κρασιού για να το πολλαπλασιάσουμε. Κάνουμε μια μικρή παραγωγή. Αυτά που βγάλουν, ό,τι βγάλουν φυσικότατα. Πολύ σε αγαπώ. Τρέπομαι να σου το πω. Μπερδεύει η γλώσσα μου αυτό κρασί για σένα αγάπη μου χρυσή. Μπερδεύει η γλώσσα μου αυτό κρασί για σένα αγάπη μου χρυσή. Όταν τελειώσουν τα δικιά κάνουν βαρέλια, θα πουλήσει ο γείτονας. Απλώς θέλω να είμαστε μικρή παραγωγή, να βγαίνει καλό κρασί, το κυριότερο. Περπατώ σιγά σιγά κι άμα βρέξω σε γαυγά μασάω κανούλες για να με πετώ και λέω και με το παρδό. Μασάω κανούλες για να με πετώ και λέω και με το παρδό. Τα εδάφια μας εδώ είναι το χά. Είναι ξερικό, γι' αυτό ευδοκιμεί και βγάλει και καλό κρασί. Και ένα άλλο, ας πούμε, έτυχα στο 1947 στη Σάμο που πήγα λοιπόν και να ψωνίσω και ήταν Δεκέμβρης
και χιόνιζε έξω και πήγε ένα παιδί λοιπόν στο εργοστάσιο, πήγε να ψωνίσω δέρματα για παπούτσια και ζητιάνεψε λοιπόν και του έδωσε βέβαια ο εργοστασιάρχης. Όταν έφυγε λοιπόν, είπα εγώ στον εργοστασιάρχη, ακούστε λέω κύριε Ελευθέρη, εμείς στην Ικαρία είμαστε όλοι φτωχοί, αλλά παιδί στην πόρτα λέω ούτε άκουσα ποτέ ότι βγήκε ένα παιδί και ζητιάνεψε, ούτε είδα και ούτε θα δω πιστεύω. Και η απάντηση του εκείνος και μου είπε τι γίνεται όταν μια οικογένεια έχει ανάγκη. Εάν πραγματικά του λέω έχει ανάγκη, θα μαζέψουν και θα τα στείλουν. Θα τα στείλουν στο σπίτι. Δεν θα βγάλουν το παιδί να ζητήσει ελεημοσύνη. Αυτό λοιπόν δεν έγινε, του λέω ποτέ. Μου λέει εδώ, άκουσε Γιώργο, είναι αυτοί που έχουν και αυτοί που δεν έχουν, μου είπε ο εργοστασιάρχης. Αν 2 μέρες μου είπε δεν μπορέσει να δουλέψει ο πατέρας γιατί δεν έχει ούτε σπίτι ούτε ζώα, τίποτε, αν δεν βγει το παιδί να ζητιανέψει δεν έχουν ψωμί να φάνε. Αυτό έγινε στο 1947, το έζησα ας πούμε εγώ αυτό. Και του φάνηκε του εργοστασιάρχη τόσο παράξενο αυτό το πράγμα. Του λέω μαζεύουν οι άνθρωποι, λένε ότι υπάρχει σε ένα σπίτι μια έκτακτη, μια σοβαρή ανάγκη. Μια αρρώστια, ένα θάνατος, κάτι. Θα συγκεντρώσουν λοιπόν κάποιοι χωριανοί εκεί λεφτά και θα τα στείλουν στο σπίτι με αξιοπρέπεια, όχι να βγουν οι άνθρωποι και ούτε γράφουν πόσα έδωσε ο ένας, ό,τι έχει ο καθένας. Περνά και δίνει ό,τι έχει ο καθένας, θα δώσει ας πούμε. Εμένα μου έτυχε μέσα στο καράβι προ 30 χρόνια. Κάποιος από εδώ λοιπόν χωριανός, είχε ένα παιδί άρρωστο λοιπόν, ήταν στην Αθήνα, είναι ένας παροίκος. Έφυγε από την Αθήνα λοιπόν και του τηλεφωνάνε, το καράβι πήγε στη Σάμο διότι είχε πάρει κλίση από φουρτούνα, μπατάραν αυτοκίνητα και μας πήγε στο Σάμο, στο βαθύ μέσα και ήρθαν και φωνάζανε λοιπόν το όνομα αυτού του παιδιού, τον βρήκανε, λέει, είπανε αυτό νοσοκομείο να γυρίσεις πίσω. Είπανε εκεί είμαστε καμιά 15. Λέει αυτός αφού έφυγε και έρχεται αυτό το νοσοκομείο δεν θα έχει ούτε λεφτά. Μαζέψανε εκεί καμιά 50.000 και του λένε πάρτα, μας είπε όχι, του τα δώσανε πάρτα και βρήκανε, βγήκε και κάποιος και ενέργησε και βρήκε και στο αεροπλάνο θέση και έφυγε και πήγε να μέσα στη θέση του ας πούμε. Είναι κάτι αυθόρμητο, δεν θέλει πολλή συζήτηση για να γίνει όταν δούνε ένα και έχει μια ανάγκη.
όπου κι αν ζει ο Ικαριώτης, βλέπεις ότι έρχεται εδώ, γιατί έχει αυτά τα πράγματα του έχουν λείψει. Που πάνε σε μέρη και κάνουν καλές δουλειές και κάνουν περιουσίες και έρχεται εδώ γιατί του έχει λείψει αυτή η ανθρωπιά και η αλληλεγγύη που υπάρχει με τους ανθρώπους. Βρήκαν έναν τρόπο να πιστεύουν οι άνθρωποι ότι όταν θα γίνει το μνημόσυνο θα μνημονευτούν οι εκλειπώντες. Θα έρθει ο παπάς, θα μνημονεύσει και ύστερα θα αρχίσει το φαγοπότη. Μνημόνευε ο παπάς και καθόταν όλοι μαζί και τρώγανε και πίνανε και γλεντούσανε. Τώρα μνημονεύει ο παπάς εδώ, δεν ξέρω. Ναι, βέβαια. Αντίλαμπρα που δεν θα μας κάνει ο παπάς. Τώρα θα έρθει να κάνουμε αντίλαμπρα 12 η ώρα. Θα κάνει η μία, ξέρω εγώ τι ώρα κάνει. 1 η ώρα. Τα αντίλαμπρα λέω τι ώρα, τα απόγευμα τα αντίλαμπρα. Τι ώρα, μετά τα αντίλαμπρα. 11 είναι, δεν τα κάνει το 8.
εκνευρών ανά το θάνατο μαζί σας, σε λίγαν τη ζωή χαρισάμενος. Ευχαριστώ. Εδώ, εκεί ο καφετζής. Για συνολογηθείτε που ξέρετε εκθέσει καλά. Εσείς να μας πείτε. Και το θέμα της φιλοξενίας, ας πούμε, είναι και αυτό. Φέρανε τους εξορίστους στο 1947 και δεν είχαν βέβαια άνθρωποι, δεν τους δώσανε σκήνες τίποτα και πρέπει λοιπόν να τους βάλουν στα σπίτια τους. Οι άνθρωποι ό,τι και αν πιστεύανε, ας πούμε, πολιτικά, είτε αν ήταν βασιλόφρον, είτε αν ήταν δεξιός, είτε αν ήταν φιλελεύθερος, είτε αν ήταν κομμουνιστής, αυτός που είχε 2-3 δωμάτια μαζευτήκανε στα 2 λοιπόν η οικογένεια και δώσανε ένα δωμάτιο στους εξορίστους, κάτι τους δίνα βέβαια, για να μείνουν 5 και 10 και 15 ανθρώποι να μείνουν σε αυτό το δωμάτιο. Δεν τους αφήσαν έξω. Θυμάμαι λοιπόν ότι οι εξόριστοι τότες ήταν περισσότεροι από τους ντόπιους. Έφτασε η Ικαρία να έχει 15.000 εξόριστους. Λοιπόν, πήρανε για εκείνη τη μερίδα τους χωρίς να έχουν βάλει και δεν άκουσα ούτε δεξιών ούτε φιλεύθερο να πει μα γιατί δίνετε στους κομμουνιστές το κρέας και να σκεφτείτε ότι το βάλανε οι άνθρωποι με ανέχεια. Δεν είχε τότε, ας πούμε, στο 47 ήταν ακόμα δύσκολη η κατάσταση της οικονομίας. Οι άνθρωποι ακόμα τρώγανε λίγο. Αλλά το έθιμο αυτό δεν το εγκαταλείψανε και πήρανε λοιπόν και οι εξόριστοι, τους δώσανε ό,τι πήρανε και εκείνοι που είχαν βάλει κρέας. Φιλοξενία. Φιλοξενία. Συγγνώμη, αλλά αυτό ήταν. Γεια χαρά. Το ίδιο είναι. Γεια χαρά. Γεια σας. Gestern.
και αυτή μια εκδήλωση του ανθρώπου. Η εκδήλωση όμως αυτή έχει κάποιο χαρακτηριστικό, ότι δεν προσπαθεί ο άλλος να κερδίσει κάτι. Προσπαθεί να χορέψει μαζί με όλους, χωρίς να γίνεται αντικείμενο. Ακόμα και την εποχή που πληρώναμε τους οργανοπαίχτες, ήταν αδιανόητο να σκεφτείς ότι θα χορέψεις μόνος σου ή μόνο η παρέα σου. Δεν μιλάω για το μνημόσυνο, ακόμα και σε εκδηλώσεις, σε πανηγύρια που γινόντανε, δεν μπορούσε να πιστεύει ο άνθρωπος ότι επειδή είχε λεφτά σηκώδει να πληρώσει και να χορεύει μόνος του ή μόνο με την παρέα του. Και αν κάποιος τολμούσε να κάνει αυτό, ήταν από Πομπέο Στράος αυτός. Οι άνθρωποι εκφράζανε τον πόνο τους, τη σκλαβιά τους και διάφορα, ας πούμε, και διάφορη καταπίεση που μπορούσε να έχει ο άνθρωπος. Ήταν σοβαροί στο χορό και όπως είπαμε πάντα αφήνανε αμέσως και τη σειρά στον άλλο. Δεν το έπαιρνε μονοπόλιο ένας να χορεύει. Κι ας ήταν καλός χορευτής. Κι ας είχε πληρώσει στα όργανα. Θα χόρευε κι αυτός τα 2 λεπτά, τα 3, τα 5 και θα φεύγει να χορεύσει και ο άλλος. Να βάλουμε και λίγο νερό στο κρασί γιατί είναι πολύ δυνατό. Γιατί το να μεθύσεις εδώ θεωρείται προσβολή. Ο έρωτας είναι το πιο γλυκό πράγμα. Υπάρχει κανένας που να αμφισβητεί αυτό το πράγμα. Ότι είναι το μοναδικό που κρατάει τον άνθρωπο ζωντανό, με όνειρα, με 1002 πράγματα. Άμα δεν υπάρχει ο έρωτας στη μέση, ο άνθρωπος είναι, πώς να σου πω, βρίσκεται σε αθλία κατάσταση, ας πούμε. Καταρχήν ψυχολογικά δεν είναι καλά όταν δεν υπάρχει στη μέση έρωτας. Είναι φυσικός νόμος αυτός, δεν είναι κάτι που το έφτιαξε ο άνθρωπος. Που παρακολουθώ και όλα τα ζώα, βλέπεις τι και με τα ζώα ακόμα πόσο βρίσκονται σε ευθυμία όταν υπάρχει στη μέση ο έρωτας. Αλλά πρέπει να συνεχιστεί διότι σφίγγονται οι σχέσεις ακόμα περισσότερο των ανθρώπων. Ακόμα και διαφορές να έχουν όταν θα βρεθούν στην ίδια αίθουσα, θα χαιρετιστούν, θα χορέψουν μαζί και αυτά ακόμα απαλύνονται οι διαφορές που έχουν
και το θεωρώ και πιστεύω και ακόμα και στα παιδιά μου, το λέω και στα εγγόνια μου, ότι να προσπαθήσουν αυτό να το διατηρήσουν. Το μνημόσυνο, ότι είναι ένα αποκορύφωμα, ας πούμε, της αγάπης και της αλληλεγγύης και της ισότητας. όσον πάνε και χάνονται αυτά τα εθήματα τα παλιά, οι φιλίες, οι αγάπες, οι φιλοξενίες,
Κάπως φαίνεται ότι πιάσαν να περιορίζονται, είναι ο τρόπος ζωής που γίνεται. Αλλά εμείς το θέλουμε να μείνει. Να μείνει και να υπάρχει. Και οι άνθρωποι ευτυχώς και συνεχίζουν να ζουν με αυτόν τον τρόπο ζωής. Και πιστεύω και θέλω αυτό να συνεχιστεί, να μην γίνει οι άνθρωποι, ας πούμε, αυτοί που έχουν, να μην έχουν επαφή με τον άλλο κόσμο. Η όλη, ας πούμε, ευτυχία στους ανθρώπους είναι ότι βλέπει ο ένας τον άλλον με το ίδιο μάτι, οι ίδιοι κάνουν παρέες, πάει ο ένας άλλο το σπίτι. Αυτό είναι το πιο... Πιστεύω ότι πρέπει να μην το χάσουμε ποτέ αυτό. Γιατί ύστερα δεν θα πρέπει να λεγόμαστε οι καριώτες ότι είμαστε. Αν αυτό χαθεί, ας πούμε, και αλλάξουμε τρόπο ζωής. Βλέπεις ότι κινδυνεύει? Όχι ακόμα, ευτυχώς. Βλέπω ακόμα δεν κινδυνεύει αυτό το πράγμα. Το βλέπω ακόμα και έχει ρίζες